Πάμε να ετοιμάσουμε μαζί overnight oats. Αρχικά σε ένα σκεύος ή σε ένα βαζάκι βάζουμε 90 γραμμάρια ρόφημα αμυγδάλου. Και θα προσθέσουμε 50 γραμμάρια βρώμη. Θα βάλουμε και 2 κουταλιές σπόρους τσία. Και θα προσθέσουμε και 1 κουταλιά του γλυκού μέλι. Θα τα ανακατέψουμε πολύ καλά και θα το αφήσουμε στο ψυγείο να παγώσει όλο το βράδυ και το πρωί θα έχουμε έτοιμο το πρωινό μας. Το πρωί το overnight oats είναι έτοιμο και το σερβίρω με λίγη μπανάνα. Και λίγο φιλέ αμύγδαλο. Και λίγη κανέλα. Και είναι έτοιμο.